Έγκλημα στο πράσινο σαλόνι του Σάμουελ Τζόνστον. Μετάφραση και διασκευή Ελένης Γιολάση. Παίρνουν μέρος με τη σειρά που θα ακουστούν οι ηθοποιοί: Όλγα Τουρνάκη, Έμι Γουέιν, Ντίνα Γιανακού, κυρία Γκλόσοπ, Ρένα Βενιέρη, Πόπι Κάνινγκς, Ορφέα Ζάχος, Δόκτωρ Φράγκλιν, Ηλίας Λογοθέτης, Έντουαρτ Μπάουντεν. Μουσική επιμέλεια Στέλιου Φωτιάδη. Επιμέλεια ήχων Γίτσας Βαλμά. Ρύθμιση ήχου Δημήτρη Πουλόπουλου. Σκηνοθεσία για το ραδιόφωνο Μανώλη Μαυρομάτη. Τελείωσες κιόλας, κυρία Γκλόσοπ? Ναι, θα φύγω λιγάκι πιο νωρίς, Δεσποινής, για να προλάβω να ψωνίσω. Ναι, κυρία Γκλόσοπ, το ξέρω. Όλο φαΐ. Ψωνίζω και δεν τους προλαβαίνω, Δεσποινής. Είναι τα παιδιά, βλέπεις, πρέπει να φάνε για να μεγαλώσουν. Ναι, ζωή να έχουνε. Δεν ξέρω πού το βάζουνε τόσο φαΐ. Ούτε έχουμε και κανένα μαγαζάκι εκεί κοντά, τουλάχιστον να τους πάρεις κάτι έτοιμο. Εδώ δεν είναι σαν το Λονδίνο. Εδώ όμως έχουμε μερικά πράγματα που δεν τα έχει το Λονδίνο. Έχουμε ωραία εξοχή και καθαρό αέρα. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Τι να κάνουμε, συνηθίσαμε και εδώ. Μένεις πολλά χρόνια εδώ, κυρία Γκλόσοπ? Πάνω από 15 χρόνια. Μα τότε πρέπει να έχεις συνηθίσει. Τι να πω εγώ που έχω μονάχα 6 μήνες στο χωριό. Τότε που ήρθαμε εμείς εδώ, Δεσποινής, δεν έβλεπες παρά μονάχα δέντρα και πουρνάρια. Καταλαβαίνω. Τι να σας πω, Δεσποινής, φοβόμαστε να βγούμε από την πόρτα μας. Και όλοι τους εδώ χωριάτες και άξεστοι. Σωστοί αγριάνθρωποι. Στο τέλος όμως παντρεύτηκες έναν από αυτούς. Ο άντρας σου είναι από εδώ, δεν είναι έτσι? Ναι, από εδώ είναι. Στην αρχή δεν ήθελα μήτε να τα ακούσω. Δεν τον επέρνω το χωριάτη, έλεγα. Μα ύστερα τα αποφάσισα, γιατί βρισκόμαστε σε πολύ δύσκολη κατάσταση εγώ και η μάνα μου. Δεν έκανες άσχημα, γιατί από ό,τι ξέρω ο άντρας σου είναι πολύ καλός άνθρωπος. Ναι, καλός είναι, δεν έχω παράπονο. Στο γάμο, Δεσποινής, πρέπει κανείς να παίρνει και να δίνει. Αυτός είναι ο χρυσός κανόνας που λένε. Αν εσείς και ο ραβωνιαστικός σας το κάνετε από την αρχή, τότε θα τα πάτε καλά. Κι εγώ πιστεύω πως θα πάμε καλά. Να με συγχωρείτε κιόλας, δηλαδή, που παίρνω το θάρρος να σας δίνω εγώ συμβουλές, Δεσποινής Γουέιν. Για σκεφτείτε, σε μια εβδομάδα δεν θα είσαστε η Δεσποινής Γουέιν πια, αλλά η κυρία Έντουαρ Μπάουντεν. Ναι. Ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω. Από την πρώτη στιγμή που σας άκουσα πως δώσατε λόγο να τον παντρευτείτε, είπα μέσα μου: Πα! Αδύνατον! Αλήθεια? Και γιατί? Να, δεν ξέρω. Δεν μπορώ να σας φανταστώ παντρεμένη. Το ίδιο σκεφτόμουν κι εγώ τόσα χρόνια και έμεινα ανήπαντρη σε αυτή την ηλικία. Μα να που τώρα άλλαξα γνώμη. Από την πρώτη στιγμή που γνώρισα τον κύριο Μπάουντεν, κατάλαβα πως του άρεσα και ήμουν σίγουρη πως θα με ζητούσε σε γάμο. Α, κεραυνοβόλος έρωτας που λένε. Δεν μου είπες όμως, κυρία Γκλόσοπ, σ' αρέσει ο κύριος Μπάουντεν? Αν μ' αρέσει. Ναι. Δεν έχω κανένα λόγο να μην μ' αρέσει, Δεσποινής. Δεν ξέρω. Καταλαβαίνω πως απορείς που σου κάνω αυτή την ερώτηση. Αλλά να θέλω να ξέρω τι γνώμη έχουν γι' αυτόν και οι άλλοι που δεν τον βλέπουν με τα δικά μου μάτια. Μάλιστα. Έλα. Κάθισε εδώ στον καναπέ. Δεν πειράζει να αργήσεις 5 λεπτά? Ω, και βέβαια δεν πειράζει, Δεσποινής. Α, έτσι, μπράβο. Πες μου λοιπόν, τι γνώμη έχεις για τον κύριο Μπάουντεν? Δεν είναι και εύκολο να σας απαντήσω, Δεσποινής. Τι να σας πω. Έχει ένα χρόνο που κάθεται σε εκείνη τη φάρμα στο λόφο, αλλά δεν ξέρουμε τίποτα γι' αυτόν. Μήτε που θε ήρθε ξέρουμε, μήτε που θε κρατιέται. Ευγενικός και καταδεκτικός φαίνεται, μα δεν έχει πολλά λόγια. Μήπως έχετε τίποτα αμφιβολίες, Δεσποινής Γουέιν? Τι αμφιβολίες? Να, θέλω να πω, μήπως αναρωτιόσαστε αν αυτό που κάνετε είναι σωστό ή όχι? Όχι, καθόλου.
Είμαι απόλυτα σίγουρη πως αυτό που κάνω είναι σωστό. Τότε πάει καλά. Γιατί πρέπει κανείς να σκέφτεται πολύ πριν κάνει κάτι. Το σκέφτηκα πάρα πολύ, κυρία Γκλόσοπ. Άμα είναι γραμμένο από τη μοίρα να γίνει, θα γίνει. Ναι. Φαίνεται πως τόσα χρόνια η μοίρα μας έφερνε όλο και πιο κοντά τον ένα στον άλλον. Ώσπου τώρα συναντηθήκαμε επιτέλους. Και γρήγορα θα είστε μαζί, ώσπου να σας χωρίσει ο θάνατος που λένε. Ω Θεέ μου, πήγε 4 η ώρα. Πρέπει να φύγεις, κυρία Γκλόσοπ, δεν σε κρατάω ούτε λεπτό. Και σε ευχαριστώ πολύ για την κουβεντούλα που κάναμε. Τρέχω, Δεσποινής. Και θα είμαι εδώ στις 6 ακριβώς να σας φτιάξω το βραδινό και να πλύνω τα πιάτα. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Εμπρός. Ποιος? Α, εσείς, Δεσποινής Λέικ. Ναι, βέβαια. Και θέλετε να έρθω εκεί τώρα? Ναι, μπορώ. Ναι, σε 10 λεπτά θα είμαι εκεί. Γεια σας. Γεια σου, Εύη, αγάπη μου. Καλώς την Πόπη. Μα την αλήθεια, αυτή η εξώπορτά σου είναι δράμα, ε. Το ξέρω, θέλει λιγάκι λάδωμα, αλλά όλο το ξεχνάμε. Έλα, κάθισε. Πες μου, τι κάνεις? Μια χαρά. Περνούσα απ' έξω και σκέφτηκα να σε δω λιγάκι. Και έκανες πολύ καλά. Ανθρώπους σαν και εσένα χαίρομαι να τους βλέπω και να κουβεντιάζω μαζί τους. Μονάχα ξέρεις, πρέπει να βγω για λίγο έξω. Μου τηλεφώνησε η Δεσποινής Λέικ πως πρέπει να πάω για πρόβα. Το νηφικό, ε. Τώρα. Νηφικό στην ηλικία μου. Ένα απλό ταγεράκι θα φορέσω. Αν δεν σε πειράζει, θα έρθω κι εγώ μαζί σου ως εκεί. Τόσο το καλύτερο να έχω και παρέα. Μια στιγμή να φορέσω το καπέλο μου, ε. Εντάξει, περιμένω. Ποιος να είναι τώρα, ε? Άσας, ετοιμάσου, ή θα πάω να ανοίξω εγώ. Ωραία. Μα δυστυχώς η Δεσποινής Γουέιν πρόκειται να βγει έξω. Μόνο για ένα λεπτό. Αν είναι μονάχα για ένα λεπτό, ορίστε. Περάστε. Ανά και η Δεσποινής Γουέιν, περάστε παρακαλώ. Γιατρός Φράγκλιν, Δεσποινής Γουέιν, αναπληρωτής του κυρίου Σλέιντ. Ω, μάλιστα, το άκουσα. Χαίρο πολύ. Να με συγχωρείτε για την αδιακρισία μου, αλλά θαύμαζα πολύ το σπίτι σας απ' έξω και ήθελα τόσο πολύ να ρίξω μια ματιά και στο εσωτερικό. Μα αφού είσαστε έτοιμοι να βγείτε έξω, δεν πειράζει. Κάποια άλλη φορά, αν θα μου το επιτρέψετε. Όποτε θέλετε. Όμως, επειδή δεν πρόκειται να αργήσω πολύ, μπορείτε και τώρα να μείνετε. Αγαπητή μου Πόπη, ναι. Θα ήθελες να κρατήσεις συντροφιά στο γιατρό που να γυρίσω? Γιατί όχι, πολύ ευχαρίστως. Ευχαριστώ πολύ, Δεσποινής Γουέιν. Παρακαλώ. Άλλωστε θα γυρίσω πολύ γρήγορα και θα πιούμε το τσάι όλοι μας. Ωστόσο, μπορείτε να καπνίσετε κανένα τσιγαράκι. Αχ, μονάχα που εγώ δεν καπνίζω και δεν ξέρω αν υπάρχει πουθενά κανένα τασάκι. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ, αλλά ούτε κι εγώ καπνίζω. Εμένα με συγχωρείτε. Τι ήταν αυτό? Βγήκε η Έμι. Αυτή η αξόπορτά της τρίζει φοβερά. Λιγάκι λάδωμα θέλει. Φανερό πως δεν υπάρχει άντρα στο σπίτι, ε. Μονάχα οι άντρες είναι για μαστοριές. Όμως γρήγορα θα μπει άντρας και εδώ μέσα. Η Δεσποινής Γουέιν πρόκειται να παντρευτεί σε μια εβδομάδα. Ναι, έτσι άκουσα. Κάποιο κύριο. Μπάουντεν. Ναι, Μπάουντεν. Αλήθεια, ξέχασα και να συστηθώ. Λέγομαι Κάντικλ, σύζυγος του Μπομπ Κάντικλ, που έχει το γραφείο μεταφορών. Κάπως ασυνήθιστο όνομα. Δεν έτυχε κυρία Κάντικλ. Δεν πειράζει, χρυσό μου. Λέγε μου Πόπι, όπως με φωνάζουν όλοι οι φίλοι μου. Πώς? Ξαφνιαστήκατε που είπα χρυσό μου, ε. Είναι μια συνήθεια που δεν μπόρεσα να την κόψω από τότε που έπαιζε στο θέατρο. Ήμουν ηθοποιός, ξέρετε. Πόπι Ντούγκαν ήταν το όνομά μου. Και εγκαταλείψατε το θέατρο όταν παντρευτήκατε? Ναι. Συνάντησα τον Μπόμπι στον Μπράιτον σε μια περιοδία. Από την πρώτη στιγμή μ' άρεσε. Είχε κάτι διαφορετικό από τους άντρες που ήξερα. Και τον παντρευτήκατε? Ναι, στα γρήγορα. Γιατί χωρίς γάμο δεν γινόταν τίποτα με μένα. Όσο παράξενο και αν φαίνεται. Φαντάζομαι πως η ζωή εδώ πρέπει να ήταν μια πολύ μεγάλη αλλαγή για εσάς. Πάρα πολύ μεγάλη. Στην αρχή ένιωθα σαν να έπαιζα το ρόλο μου σε κάποιο έργο. Αλλά με τον καιρό συνήθισα. Και είμαι πολύ ευχαριστημένη γιατί ο Μπόπι είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος. Μα. Νομίζω πως κουράστηκες με τη φλιαρία μου και κοιτάζεις όλο γύρω-γύρω στο δωμάτιο. Με συγχωρείτε, κυρία Κάντι. Αφήστε το πια αυτό το Κάντικλ. Είπαμε, Πόπι με λένε. Αλλά δεν μου είπατε γιατί το κοιτάζετε έτσι το δωμάτιο. Σας αρέσει? Μα δεν είναι η δικό της μου η διακόσμηση ενός σπιτιού. Έτσι απλώς. Καλά τώρα, δεν με ξεγελάς εμένα, χρυσό μου. Τι είναι? Τι τρέχει? Μιλήστε λοιπόν. Πέστε μου, κυρία Κάντικλ,
Ή θα με λες Πόπι ή δεν ακούω τίποτα. Πες μου, κυρία Πόπι, είσαστε πολύ στενές φίλες με τη Δεσποινίδα Γουέιν. Ναι, η Έμι είναι φίλη μου και την αγαπώ πολύ. Δηλαδή ξέρετε πολλά για αυτήν, για τη ζωή της. Όχι βέβαια. Βλέπετε, δεν είναι παρά μονάχα 6 μήνες που έχει έρθει εδώ και δεν μιλάει και πολύ για τον εαυτό της. Ούτε κι εγώ πάλι θέλω να της κάνω ερωτήσεις. Το μόνο που ξέρω είναι πως μ' αρέσει. Και αυτό μου φτάνει. Και τον κύριο Μπάουντεν. Μπα, αυτό δεν τον ξέρω καλά. Ούτε και κανένας άλλος ξέρει τίποτα γι' αυτόν. Παρόλο ότι μένει εδώ πέρα ένα χρόνο. Κάπως μυστηριώδης τύπος. Όχι πως μου έχει κάνει τίποτα ο άνθρωπος, αλλά να, δεν είναι από τους ανθρώπους που μ' αρέσουν. Δεν βρίσκεται εδώ τώρα, ε? Όχι. Έφυγε για το Λονδίνο σήμερα το πρωί και θα γυρίσει αύριο. Μα τι συμβαίνει τέλος πάντων? Γιατί αυτό το πάνω κάτω? Μήπως ξέρετε τίποτα γι' αυτόν? Όχι. Απλώς ήθελα να μάθω. Μήπως ακούσατε γιατί αυτός ο Μπάουντεν ήρθε να μείνει εδώ? Γιατί τον συμβούλεψε ο γιατρός του να κάνει ήσυχη ζωή και να μένει στην εξοχή. Υποφέρει από την καρδιά του. Μάλιστα. Και όταν ήρθε και η Δεσποινής Γουέιν εδώ, τη γνώρισε. Την ερωτεύτηκε και αποφασίσανε να παντρευτούν. Μπα, ούτε έρωτες ούτε σε χλαμάρες. Εγώ νομίζω πως η μοναξιά τους ήταν η αιτία. Μεσόκοποι άνθρωποι είναι και οι δυο τους. Από του να ζούνε μόνοι τους, αποφασίσανε να ζήσουν μαζί. Και κάνανε πολύ καλά. Ασφαλώς. Και δυσκολεύτηκε να την κάνει να τον παντρευτεί? Αυτός? Όχι. Πρώτη η Έμι έβαλε στο νου της να τον παντρευτεί. Και με τον τρόπο της τα κατάφερε. Χωρίς όμως να κάνει τίποτα το άσχημο. Α, όχι. Η Έμι είναι πολύ αξιοπρεπής άνθρωπος. Μάλιστα. Μα τι είναι αυτό που θέλετε να μάθετε? Γιατί οπωσδήποτε κάτι θέλετε να μάθετε. Και ούτε το έχαψα εγώ πως σας άρεσε το σπίτι απ' έξω και ήρθετε να το δείτε και από μέσα. Αυτό ήταν μια πρόφαση για να πλησιάσετε την Έμι. Πείτε μου λοιπόν, τι συμβαίνει? Τώρα τίποτα. Αλλά μπορεί να συμβεί. Η Έμι είναι φίλη μου και πρέπει να μάθω. Πάντως, αν έχεις να πεις τίποτα εναντίον της, δεν θα διστάσω να σου πω κατά μούτρα ότι είσαι ψεύτης. Μα δεν ξέρω τίποτα για τη γυναίκα. Μόλις πριν από λίγο τη γνώρισα. Το μόνο που με ανησυχεί είναι ότι ίσως, λέω ίσως να βρίσκεται σε κίνδυνο. Σε κίνδυνο? Τι κίνδυνο? Πράσινο. Φαίνεται πως η Δεσποινής Γουέιν έχει ιδιαίτερη συμπάθεια στο πράσινο χρώμα. Σχεδόν όλα μέσα σε αυτό το σπίτι είναι πράσινα. Και τι σχέση έχει αυτό? Θα έχετε διαβάσει βέβαια για εγκλήματα. Εγκλήματα? Ναι. Κάθε τόσο διαβάζουμε στις εφημερίδες. Ναι. Μήπως το όνομα Edmund Bryce σας θυμίζει τίποτα? Όχι, τίποτα. Ποιος είναι αυτός? Φαντάζομαι πως ήταν ένας συνηθισμένος νέος μέχρι τα 25 του χρόνια. Τότε γνώρισε ένα κορίτσι, το ερωτεύτηκε τρελά και αραβωνιάστηκαν. Ωραίο πράγμα ο έρωτας. Σε αυτή την περίπτωση δεν ήταν. Μια εβδομάδα πριν από το γάμο τους, αυτή τον εγκατέλειψε για κάποιον άλλον. Μα για πέστε μου όμως, μήπως έχετε κι εσείς προτίμηση στο πράσινο χρώμα? Όχι καθόλου. Τι σχέση έχει τώρα το πράσινο χρώμα? Πέστε μου τι έγινε. Αυτή η κοπέλα λοιπόν λάτρευε το πράσινο χρώμα και πάντα φορούσε πράσινα. Ακόμα και ό,τι υπήρχε γύρω της το ήθελε πράσινο. Μεγάλη λόξα είχε. Νομίζω πως ήταν τυχερός που τον παράτησε. Αυτός δεν είχε την ίδια γνώμη. Έπαθε νευρικό κλονισμό και πέρασε αρκετά χρόνια σε φρενοκομείο. Και όταν τον βγάλανε από εκεί και φαινόταν υγιής, στην πραγματικότητα ήταν πιο τρελός από τότε που μπήκε. Επειδή εκείνη η κοπέλα τον είχε κάνει να υποφέρει, ήθελε να κάνει άλλες γυναίκες να υποφέρουν. Και έτσι τις παράταγε κι αυτός? Όχι, έκανε κάτι άλλο. Άλλαξε το όνομά του και πήγε και εγκαταστάθηκε σε ένα χωριό σαν κι αυτό. Εκεί γνωρίστηκε με τη δασκάλα του χωριού που φαίνεται πως του άρεσε. Μήπως είχε και αυτή τη μανία με το πράσινο χρώμα? Όχι σε τέτοιο βαθμό. Αλλά κατά σύμπτωση είχε και αυτή μια προτίμηση στο πράσινο χρώμα. Το σαλόνι της, οι κουρτίνες και τα μαξιλάρια ήταν όλα πράσινα. Όπως και αυτό εδώ της Έμι, ε? Λοιπόν, εμένα δεν μ' αρέσει καθόλου. Και λένε πως είναι γρουσούζικο χρώμα. Τουλάχιστον για την καημένη την Άννη Γουέμστερ, έτσι τη λέγανε τη δασκάλα του χωριού, ήταν πολύ γρουσούζικο. Γιατί τη ζήτησε σε γάμο. Αραβωνιάστηκαν. Και λίγες μέρες πριν από το γάμο τους, τη βρήκαν στο σπίτι της νεκρή, στραγγαλισμένη. Thank you.
Ποιος το έκανε? Υπήρχαν υποψίες και τον συνέλαβαν. Πέρασε και από δίκη, αλλά το δικαστήριο δεν τον θεώρησε ένοχο και αφέθηκε ελεύθερος. Τι βλακεία! Σίγουρα ήταν ένοχος. Δεν ξέρω. Βλέπετε, δεν τον είχε δει κανένας κοντά στο σπίτι της εκείνη τη νύχτα. Και δεν υπήρχε και απολύτως κανένα κίνητρο. Μονάχα που ακριβώς την ημέρα που αθώθηκε, παρολίγο να πεθάνει από μια πολύ σοβαρή καρδιακή προσβολή. Μακάρι να είχε πεθάνει. Μακάρι. Γιατί αρχίζω να καταλαβαίνω πού το πάτε. Για λέγετε, πού βρίσκεται τώρα αυτός, ξέρετε? Δεν είμαι βέβαιος. Θυμάμαι όμως τις φωτογραφίες του στις εφημερίδες εδώ και 2 χρόνια και νομίζω πως είναι αυτός που συνάντησα χθες στο ταχυδρομείο. Αν δεν γελιάμαι κι είναι αυτός, έχει αλλάξει πάλι το όνομά του. Τώρα λέγεται Edward Bowden. Ω Θεέ μου, πρέπει να πάτε στην αστυνομία. Πρέπει να πάτε και να τα πείτε. Αμέσως τώρα, τώρα αμέσως τα ακούτε. Να τους πω ότι νομίζω πως είναι το ίδιο πρόσωπο. Και λοιπόν, ας μην ξεχνάμε πως το δικαστήριο τον αθώωσε. Ας τον αθώωσε. Σίγουρα είναι ο ίδιος. Ήρθε πάλι να καθίσει σε ένα χωριό. Αραβωνιάστηκε την Έμι, που κι αυτή έχει προτίμηση στο πράσινο. Ω Θεέ μου, είναι φοβερό. Πρέπει να της το πείτε. Να της το πείτε αμέσως μόλις έρθει. Και αν δεν της το πείτε εσείς, θα της το πω εγώ. Όχι. Άλλωστε τώρα ο Μπάουντεν δεν είναι εδώ. Είναι στο Λονδίνο. Ναι, αλλά. Η δεσμηνής Γουέιν θα το μάθει την κατάλληλη ώρα και από το κατάλληλο πρόσωπο. Τηλεφώνησα στον Τζέιμς Κόλινς χθες το βράδυ και του εξήγησα πώς έχει η κατάσταση. Αύριο θα είναι εδώ. Ποιος είναι αυτός? Αυτός που είχε ασκήσει την ποινική δίωξη εναντίον του. Αν ο Μπάουντεν είναι το ίδιο πρόσωπο, αυτός θα τον αναγνωρίσει αμέσως και έτσι θα αναλάβει αυτός να το πει στη δεσποινίδα Γουέιν. Και θα της πει γεγονότα, όχι υποψίες. Μα. Κι αν αυτός. Σιωπή. Νομίζω πως έρχεται. Προσοχή, ούτε λέξη. Ελπίζω πως δεν σας έκανα να περιμένετε πολύ. Θα βγάλω το καπέλο μου και θα ετοιμάσω το τσάι. Σίγουρα η φίλη μου δεν σας άφησε να πλήξετε, γιατρέ. Ούτε κατάλαβα πως πέρασε η ώρα. Γιατρέ, κι αν αυτός γυρίσει εδώ απόψε. Δεν θα γυρίσει. Γιατί να γυρίσει? Ηρεμήστε σας παρακαλώ, ούτε λέξη. Λοιπόν, δεσποινής Γουέιν, καθώς έλεγα και στη φίλη σας, το σπίτι σας βρίσκεται στην ωραιότερη τοποθεσία του χωριού. Έχετε μια θαυμάσια θέα. Ναι, είναι τόσο ήμερο το τοπίο και φαίνονται όλα τόσο όμορφα από εδώ. Η εκκλησία, οι στέγες των σπιτιών, το νοσοκομείο. Ω, για το Θεό, τι έπαθα. Είπατε νοσοκομείο και θυμήθηκα πως θα έπρεπε να βρίσκομαι εκεί πριν από 10 λεπτά για ένα ιατρικό συμβούλιο. Να με συγχωρείτε, αλλά πρέπει να φύγω αμέσως. Και το τσάι σας? Ζητώ και πάλι συγγνώμη, κάποια άλλη φορά. Ίσως και αύριο, δεσμηνής Γουέιν, και αν μου επιτρέπετε. Θα φέρω και κάποιο φίλο μαζί μου. Ω, μεγάλη μου χαρά, θα σας περιμένω. Χαίρετε. Χαίρετε. Πολύ ευγενικός άνθρωπος. Ναι, πολύ. Πάρα πολύ. Μονάχα που. Τι? Να. Δηλαδή και κάπως μυστηριώδες το ενδιαφέρον του για το σπίτι σου. Δεν είναι τίποτα το σπουδαίο το σπίτι μου, ένα συνηθισμένο σπίτι είναι. Ίσως να έχει κάποιο λόγο. Μα τι λόγο μπορεί να έχει? Ξέρω κι εγώ. Μα, για πες μου, Έμι. Αληθινά σ' αρέσουν τα χρώματα εδώ μέσα? Σ' αρέσει τόσο πολύ το πράσινο? Α, όχι ακριβώς. Μάλλον ο Έντουαρτ με επηρέασε. Εκείνος λατρεύει το πράσινο χρώμα. Ναι, βέβαια. Τρελαίνεται για τα πράσινα, ε. Μα γιατί θρέμεις έτσι, κρυώνεις? Μπα, όχι, δεν ξέρω τι έπαθα, μα πρέπει να φύγω. Τώρα? Πρέπει να φύγω, ναι. Και δεν θα μείνεις για το τσάι? Όχι, όχι, δεν μπορώ, με έπιασε ένας δυνατός πονοκέφαλος. Περίμενε να σου φέρω μια σφυρίνη. Όχι, όχι, θα φύγω αμέσως, μπορεί να συνέλθω μόλις βγω στο καθαρό αέρα. Για πες μου, Έμι. Ναι. Είσαι σίγουρη πως θα μείνεις στο Λονδίνο ως αύριο? Ο Έντουαρτ, φυσικά θα μείνει. Μα γιατί ρωτάς? Δεν πιστεύω να νομίζεις πως δεν μπορεί να με αποχωριστεί για 24 ώρες. Όχι βέβαια. Κάπως παράξενη μου φαίνεσαι. Εγώ, μπα καθόλου, είναι που με πονάει το κεφάλι μου. Γεια σου, γεια σου, Έμι. Στο καλό, Πόπι μου, περαστικά σου.
Εμπρός. Ναι, ναι, εγώ είμαι. Εσύ είσαι Έντουαρντ. Ναι, μόνη μου είμαι, εντελώς μόνη μου. Τι είπες? Θα έρθεις απόψε. Είσαι καλά? Μήπως ενόχλησε η καρδιά σου? Α, καλά, καλά. Πώς? Δεν καταλαβαίνω, γιατί να μην το πω σε κανέναν? Πολύ μυστηριώδης είσαι απόψε. Καλά, εντάξει, δεν το λέω αφού επιμένεις. Εντάξει. Κανείς δεν θα μάθει πως σε περιμένω απόψε. Όχι, όχι, μόνη μου θα είμαι. Μόνη μου θα είμαι εκείνη την ώρα. Αλλά γιατί επιμένεις τόσο να είμαι μόνη μου? Εμπρός. Εμπρός. Έντουαρντ. Εμπρός. Εμπρός. Κυρία Γκλόσοπ! Κυρία Γκλόσοπ! Μάλιστα, Δεσποινής, έρχομαι! Τι είναι, Δεσποινής? Τίποτα. Τι θέπα. Ήθελα μονάχα να σου θυμίσω την ώρα. Άργησες απόψε. Είναι ώρα πια να πηγαίνεις. Το ξέρω, μα είχε βουλώσει πάλι εκείνος ο νεροχύτης. Μα, παράξενο. Ποιο? Τι συμβαίνει, ακούς τίποτα? Τώρα όχι, αλλά ακριβώς πριν με φωνάξετε ήμουν σίγουρη πως άκουσα να ανοίγει η εξώπορτα. Μα εγώ δεν άκουσα τίποτα, λάθος θα έκανες. Έτσι φαίνεται. Πολύ ωραίος ήταν ο μπακαλιάρος. Σας άρεσε? Μα τότε γιατί φάγατε τόσο λίγο? Δεν είχα όρεξη. Μπορεί να στενοχωριέστε που λείπει ο ραβωνιαστικός σας, μια μέρα είναι, δεν είναι τίποτα, αύριο θα είναι εδώ. Ναι, αύριο θα είναι εδώ. Μπαμπα, τι βλέπω, μπουκάλι με κρασί. Πρώτη φορά που βλέπω κρασί μέσα σε τούτο το σπίτι. Το αγόρασα για καμιά εξαιρετική περίπτωση. Καλά κάνατε, καλά κάνατε. Χρειάζεται και αυτό πότε πότε. Και είναι πολύ ωραίο τούτο το κόκκινο κρασί. Λοιπόν, εγώ θα πηγαίνω, Δεσποινής. Ευτυχώς που δεν φοβάμαι το σκοτάδι, γιατί είναι πίσω έξω. Καληνύχτα σας, θα σας δω αύριο. Καληνύχτα, κυρία Γκλόσοπ. Όλα εντάξει. Να φτιάξω λίγο τα μαξιλάρια στον καναπέ. Να φέρω και δύο ποτήρια από το μπουφέ. Και το μπουκάλι με το κρασί επάνω στο τραπέζι. Τίποτα δεν λείπει. Γεια σου, Έντουαρντ. Ήρθες κιόλας? Πολύ ευχάριστη έκπληξη το τηλεφώνημά σου. Έφυγε επιτέλους αυτή η γυναίκα, Η κυρία Γκλόσοπ, ναι. Άργησε λιγάκι να φύγει απόψε. Όταν σ' άκουσα να ανοίγεις την εξώπορτα πριν από λίγο, τη φώναξα επίτηδες για να καταλάβεις πως ήταν ακόμα εδώ. Δεν ήταν έξυπνο? Θα ήταν πιο έξυπνο αν την είχες ξεφορτωθεί νωρίτερα. Μα τι έπαθες, Έντουαρντ? Γιατί είσαι έτσι κακόκεφος? Έλα να καθίσεις, μη στέκεις έτσι. Δεν ήταν πια και τόσο σπουδαίο πράγμα αν σε έβλεπε η κυρία Γκλόσοπ ή οποιοδήποτε άλλος. Και τι με αυτό? Απλούστατα άλλαξες γνώμη και δεν έμεινες απόψε στο Λονδίνο. Βλέπω πως φοράς την πράσινη ζακέτα σου. Ναι. Ήξερα πως αρέσει πολύ, γι' αυτό τη φόρεσα. Ναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ, καθώς επίσης και αυτό το δωμάτιο. Είναι ό,τι πρέπει. Χαίρομαι γι' αυτό. Ελπίζω όμως να μην ζητήσεις να κάνουμε και όλο μας το σπίτι πράσινο άμα παντρευτούμε. Δεν σκέφτομαι τι θα γίνει άμα παντρευτούμε. Κι όμως θα έπρεπε να το σκέφτεσαι. Εσύ το σκέφτεσαι? Και βέβαια. Το σκέφτομαι συχώς. Θα το έπαιρνες πολύ άσχημα, Έμι, αν σε εγκατέλειπα τώρα. Αν με εγκατέλειπες? Ναι, αν σε εγκατέλειπα για μια άλλη γυναίκα λίγο πριν από το γάμο μας. Για σκέψου το. Δεν θα σ' άρεσε και τόσο, Μα, Έντουαρντ. Συμβαίνουν και αυτά σε μερικούς ανθρώπους. Είχε συμβεί και σε κάποιο φίλο μου. Ένα πολύ καλό παιδί. Τον κακομύρι. Δεν είναι ανάγκη να τον λυπάσαι. Στην αρχή φυσικά και αυτός στενοχωρήθηκε, αλλά αργότερα το ξεπέρασε και αποφάσισε να μην το βάλει κάτω.
Έβαλε και αυτός ένα σκοπό στη ζωή του. Πολύ λογικό. Όμως δεν καταλαβαίνω, Έντουαρτ. Έσπευσες να γυρίσεις από το Λονδίνο για να μου πεις πως δεν θέλεις να με παντρευτείς. Δεν είπα τέτοιο πράγμα. Όχι ακριβώς όμως να... Εντάξει. Ησύχασε. Δεν πρόκειται να σε εγκαταλείψω. Σε τρόμαξα λιγάκι, ε. Δεν ξέρω, Έντουαρτ, μα μου φαίνεται πως είσαι λιγάκι εκνευρισμένος και κουρασμένος. Κάτσε, σε παρακαλώ, να ξεκουραστείς. Έλα, σταμάτα να καπνίζεις το πουρο. Ξεχνάς, φαίνεται, τι σου είπε ο γιατρός. Απόψε θέλω να προσφέρω στον εαυτό μου μια ξεχωριστή απόλαυση. Τι απόλαυση? Κάτι που υποσχέθηκα από πολύ καιρό στον εαυτό μου. Γι' αυτό είμαι εδώ. Θες να πεις πως εγώ είμαι η απόλαυση? Ακριβώς. Αυτό με κολακεύει πολύ. Για πες μου λοιπόν, είχες καλό ταξίδι ή ήταν το τρένο γεμάτο όπως πάντα, ε? Μα δεν ήρθα με το τρένο, νίκιασα ένα αυτοκίνητο. Ναι. Λοιπόν, δεν ήξερα ότι οδηγείς. Και βέβαια οδηγώ. Όλο εκπλήξεις απόψε, Έμι, ε. Ναι, πράγματι. Και το αυτοκίνητο είναι απ' έξω? Έξω από το σπίτι? Όχι. Το έχω αφήσει σε ένα δρόμο πίσω από το λόφο που κανένας δεν μπορεί να το δει. Ούτε κι εγώ ήρθα ως εδώ από το δρόμο. Έκοψα μέσα από τα χωράφια και θα φύγω πάλι με τον ίδιο τρόπο. Είμαι πονηρός εγώ, Έμι. Κανένας δεν πρόκειται να με υποπτευθεί. Να σε υποπτευθεί για ποιο πράγμα? Πως μπήκα απόψε εδώ, σε αυτό το σπίτι. Για όλους, ο Έντουαρτ Μπάουντεν είναι στο Λονδίνο. Μα την αλήθεια, Έντουαρτ, τη βρίσκω λιγάκι ανόητη όλη αυτή τη μυστικότητα. Δεν έχεις δίκιο. Μήπως θα ήθελες να σου πω το λόγο? Φυσικά. Λοιπόν, είναι γιατί δεν θέλω ο κόσμος να νομίζει πως εγώ, ένας μεσόκοπος άνθρωπος, φέρνομαι σαν ερωτοχτυπημένο πεδαρέλι, πως είμαι τόσο τρελός για σένα που γύρισα απόψε κιόλας από το Λονδίνο για να περάσω μια ώρα μαζί σου. Σκέψου τι γέλια θα κάνανε. Μα γιατί δεν μιλάς? Τι έπαθες? Τίποτα. Τίποτα. Μα γιατί δεν βγάζεις τα γάντια σου, Έντουαρτ? Φαίνεσαι τόσο αστείος να τα φοράς μέσα στο σπίτι. Όχι. Τα γάντια δεν θα τα βγάλω. Ξέρεις, παγώνουν τα χέρια μου. Έχω κακή κυκλοφορία. Δεν έχω και γερή καρδιά. Δεν πιστεύω να σε ενόχλησε πάλι η καρδιά σου, Έντουαρτ. Έχω μια ταχυπαλημία απόψε. Δεν πειράζει όμως, ύστερα θα μου περάσει. Πότε ύστερα? Ύστερα, αφού θα έχω ξεκουραστεί φυσικά. Τότε θα είμαι ήσυχος. Απόλυτα ήσυχος. Όμως δεν έκανες καλά να έρθεις από το Λονδίνο χωρίς καπέλο και παλτό. Τα έχω στο αυτοκίνητο, Έμι. Μερικοί, βλέπεις, την παθαίνουν και αφήνουν πίσω τους καπέλα, παλτά ή άλλα μικροπράγματα. Εγώ αποφεύγω τέτοιους κινδύνους. Τι κινδύνους? Λες και εγώ θα σ' άφηνα να φύγεις χωρίς αυτά. Και να τα ξεχνούσες εσύ, θα σου τα θύμιζα εγώ. Γιατί γελάς? Δεν είπα τίποτα αστείο. Και βέβαια δεν είπες, Έμι. Εγώ κάτι σκέφτηκα και γέλασα. Α. Δε μου λες τι έχει εκείνο το μπουκάλι? Κρασί. Το πήρα ειδικά για σένα. Θα πιεις ένα ποτηράκι? Α, έχω και καλό μεζέ. Α, δεν πεινάω καθόλου. Κρασί όμως θα πιω. Αλλά όχι τώρα, ε. Αργότερα. Την κατάλληλη στιγμή. Τι με κοιτάζεις έτσι? Θέλω να πω, πριν να φύγω θα πιω ένα ποτηράκι για τον δρόμο. Μα γιατί δεν μιλάς? Τι σκέφτεσαι, Έμι? Σκέφτομαι για μας και φοβάμαι, Έντουαρτ. Ποιον φοβάσαι? Εμένα. Σκέφτομαι για μας τους δυο. Να, μόλις πριν από λίγο έμαθα πως οδηγείς αυτοκίνητο. Και λοιπόν? Αυτό δείχνει πόσο λίγο γνωρίζει ο ένας τον άλλον και το βρίσκω φοβερό.
Να κι άλλο ένα παράδειγμα. Εσύ δεν ξέρεις πως έζησα μερικά χρόνια στην Αμερική. Μπα, ποτέ δεν μου το πες. Ναι. Ήμουν γραμματέας της Μάρτιν Ντέιβις, μιας γιατρού που ήταν αυθεντία στην τοξικολογία. Ξέρεις, φάρμακα, δηλητήρια κτλ. Όταν πέθανε, μου άφησε ένα αρκετά σεβαστό χρηματικό ποσό. Και να σκεφτείς, Έντουαρτ, πως αν δεν υπήρχαν αυτά τα χρήματα, δεν θα είχαμε ποτέ συναντηθεί. Γιατί εγώ δεν θα μπορούσα να αγοράσω αυτό το σπίτι, ούτε και να κάνω τούτο το δωμάτιο καταπράσινο. Μόνο και μόνο για να σε ευχαριστήσω, Έντουαρτ. Έντουαρτ, νομίζω πως δεν με προσέχεις και δεν άκουσες λέξη από ό,τι σου είπα. Πώς, σ' άκουσα. Και τώρα θέλω να ακούσεις κι εσύ αυτά που έχω να σου πω για μένα. Θα αρχίσω από την αρχή. Από τους γονείς μου. Ναι, Έντουαρτ, σ' ακούω. Ο πατέρας μου ήταν πλούσιος και τίμιος άνθρωπος. Όσο για τη μητέρα μου, πολύ λίγο ζήσαμε μαζί γιατί δεν έμενε στο σπίτι. Δεν άφηναν οι γιατροί. Ήταν άρρωστη, καημένη. Άμπα, δεν ήταν για λύπηση. Ήταν η πιο ευτυχισμένη γυναίκα που γνώρισα. Γελούσε και τραγουδούσε όλη μέρα. Γελούσε με ό,τι και αν έβλεπε, ακόμα και με τα σίδερα του παραθύρου της. Δηλαδή ήταν... Ναι. Ήταν τρελή. Όπως και η μάνα της και η γιαγιά της. Και κάτι ακόμα. Το αγαπημένο της χρώμα ήταν το πράσινο. Πώς θα χαιρόνταν να βλέπε τούτο το δωμάτιο. Μα τι έπαθες? Φαίνεται πως τρόμαξες που άκουσες για τη μητέρα μου. Όχι. Όχι, δεν τρόμαξα. Δεν τρομάζω τόσο εύκολα όσο φαντάζεσαι. Τι ήσυχα που είναι εδώ μέσα. Θα μπορούσε να συμβεί οτιδήποτε σε αυτό το σπίτι και να μην το πάρει είδηση κανείς. Ναι. Αφού η κυρία Γκλώσσο που μου λέει συχνά «Δεσποινής Γουέιν, θα μπορούσε να σας δολοφονήσει κανείς εδώ στην ερημιά και να μην ακουστεί τίποτα». Τίποτα. Απολύτως τίποτα. Ανοησίες της κυρίας Γκλώσοπ. Μαγιαστά σου. Νομίζω πως ακούω κάτι βήματα. Βήματα? Κανείς δεν έρχεται τέτοια ώρα. Η πίσω πόρτα είναι πάντα κλειδωμένη και όλα τα παράθυρα κλειστά. Το σπίτι είναι απομονωμένο, μακριά από όλο τον κόσμο. Μονάχα εγώ και εσύ είμαστε εδώ. Ωραία, ωραία, πολύ ωραία. Μα γιατί σβήνεις κιόλας το πούρο σου? Α, είναι σπατάλι να το σβήνεις έτσι μισοκαμένο. Κουράστηκα, Έμι, να το κρατάω. Θέλω να έχω τα χέρια μου ελεύθερα. Όμως εξακολουθείς να φοράς τα γάντια σου. Αυτό είναι άλλο. Για τα δαχτυλικά αποτυπώματα, ε? Γιατί το λες αυτό? Ένα ανόητο αστείο ήταν. Μονάχα οι διαρρήχτες φοράνε γάντια. Εγώ δεν βρίσκομαι εδώ για να κάνω διάρρηξη. Και βέβαια, άκου τι λέει. Τι έπαθες, Έντουαρτ? Γιατί με κοιτάζεις έτσι? Τα μάτια σου μεγάλωσαν και στράφτουν. Μοιάζει σαν τη γάτα όταν παίζει με το ποντίκι. Θεέ μου, τι φοβερό να σε παρομοιάζω με γάτα, ε? Με συγχωρείς. Αλήθεια, Έντουαρτ, σκέφτηκες ποτέ πόσο αστείο θα ήταν αν κάποια μέρα γινόταν το αντίθετο και έπαιζε το ποντίκι με τη γάτα? Γιατί δεν μιλάς, Έντουαρτ? Πες και εσύ κάτι, σε παρακαλώ. Α, τι συμβαίνει? Γιατί κοιτάζεις το ρολόι σου? Γιατί νομίζω πως είναι ώρα να πιω ένα ποτήρι κρασί. Ω, πολύ ευχαρίστως. Μου χρειάζεται τώρα. Α, πολύ ευχαρίστως. Ώστε έφτασε η ώρα. Ποια ώρα? Έλεγες πως θα πιεις ένα ποτηράκι κρασί πριν φύγεις.
Πολύ σύντομη μια επίσκεψη, ε. Ορίστε, πάρτο. Ω, για το Θεό μην το πίνεις έτσι απότομα. Ωραίο, ε. Μήπως θέλεις άλλο ένα. Να, εδώ είναι το μπουκάλι και βάλε όσο θέλεις. Και τώρα σε παρακαλώ πολύ να καθίσεις, γιατί έχω κάτι να σου πω. Ω, Έντουαρντ, Έντουαρντ. Έχω μια έκπληξη για σένα. Μπα! Ναι. Ώστε έχεις και έκπληξη για μένα, ε. Ναι. Πολύ καλό και αυτό. Ας πιω και λίγο πόλιο, λοιπόν. Πιες. Εμπρός. Για λέγε. Ξέρω γιατί ήρθες εδώ απόψε. Ξέρω γιατί πήρες αυτοκίνητο και γύρισες απόψε από το Λονδίνο. Γιατί δεν μπορούσες να περιμένεις άλλο. Γιατί έπρεπε οπωσδήποτε να γίνει απόψε. Όχι! Όχι! Μην κάνεις να σηκωθείς. Μείνε εκεί που είσαι, Έντμοντ. Γιατί το όνομά σου δεν είναι Έντουαρντ Μπάουεντ, όπως και το δικό μου δεν είναι Έμι Γουέιν. Ας μιλήσουμε πια με ανοιχτά χαρτιά. Είπες ψέματα. Σίγουρα κάποιον έχεις κρυμμένον εδώ μέσα. Αν προετοιμάς, πού πας? Στο αυτοκίνητο. Να πάρω διάολος. Ποτέ δεν θα φτάσω στο αυτοκίνητο. Γιατί περιμένουν έξω από το σπίτι. Τι με αυτό, ε? Δεν μπορούν να με πιάσουν. Δεν σου έκανα τίποτα. Όχι. Όμως έκανα εγώ κάτι για σένα. Άκουσε εδώ. Πρέπει να στα πω γρήγορα, γιατί δεν έχεις πολύ καιρό. Το αληθινό μου όνομα είναι Edith Webster. Αδελφή της Άννη Webster, της δασκάλας που στραγγάλισες πριν 2 χρόνια. Το δικαστήριο σ' άφησε ελεύθερο. Όμως εγώ ορκίστηκα μια μέρα να λογαριαστώ μαζί σου, κύριε Edmund Bryce. Σκόρπισα τα λεφτά μου αλίπητα για να σε παρακολουθώ. Μονάχα για ένα πράγμα δεν ξόδεψα καθόλου λεφτά. Για κάτι που έκλεψα από το εργαστήριο της γιατρού Μάρτιν Ντέιβις. Και είναι μέσα σε αυτό το μπουκάλι με το κρασί. Και είναι ικανό να σκοτώσει όλους τους κατοίκους του χωριού. Όχι μονάχα εσένα. Δεν σε πιστεύω. Θέλεις να με τρομάξεις? Ψέματα λες. Δεν μπορεί να το κάνεις αυτό. Τα πάντα θα μπορούσα να κάνω στον άνθρωπο που σκότωσε την αδερφή μου. Να το. Άρχισες κιόλας να το νιώθεις. Το γιατρό! Ηλεφάντη! Όχι! Δεν θα ειδοποιήσω κανένα γιατρό. Το γιατρό! Έγκλημα στο πράσινο σαλόνι του Σάμουελ Τζόνστον. Μετάφραση και διασκευή Ελένης Γιολάση. Πήραν μέρος με τη σειρά που ακούστηκαν οι ηθοποιοί: Όλγα Τουρνάκη, Έμι Γουέιν, Ντίνα Γιανακού, κυρία Γκλόσοκ, Ρένα Βενιέρη, Πόπι Κάνινγκς, Ορφέα Ζάχος, Δόκτωρ Φράγκλιν, Ηλίας Λογοθέτης, Έντουαρντ Μπάουντεν.
Μουσική επιμέλεια Στέλιου Φωτιάδη. Επιμέλεια ήχων Γίτσας Βαλμά. Ρύθμιση ήχου Δημήτρη Πουλόπουλου. Σκηνοθεσία για το ραδιόφωνο Μανώλη Μαυρομάτη. Thank you.